Hi guys, θα δείξω το PewDiePie σήμερα. Για δείτε την πόλη μου, δεν ξέρω αν είναι καλή. Πηγαίνω στις ειδήσεις, αλλάζω την ημερομηνία και μου δίνει λεφτά και subscribe. Πηγαίνω πιο πάνω. Θα βάλω αυτές τις ρακέτες. Όχι εδώ. Εδώ δεν μπορώ να εισβάλλω γιατί δεν καταλαβαίνω. Τώρα αυτές τις ρακέτες εδώ. Μόλις έγινα 12 level. Εδώ, περιμένετε ένα λεπτό. Εδώ. Θα ανοίξουμε αυτά. Έχω 75.000 subscribe. Αρκετά είναι νομίζω. Αρκετά είναι. PewDiePie, ωραίο παιχνίδι. Σήμερα το κατέβασα και με 12 level. Το έκανα hack. Όμως δεν έκανα hack κάτι για τα level. Απλώς να έχω αυτά τα λεφτά εδώ. Να. Πιάσω 14.000 ευρώ, μου τα δίνει. Να τα εδώ. Από το Lucky Patcher αυτό το hack. Αυτό ήταν το βίντεο, ήθελα να σας το δείξω. Σας ευχαριστώ. Θα ξανακάνω PewDiePie.